Να πατήσω χαρά να το στρώσω. Πρέπει να πάμε από εκεί. Από εκεί, γιατί δεν μας έχει. Μετά θα περάσω και εγώ να με βγάλεις στη μένα, έτσι, να σου πω. Μάρκο, πάρε καλές φωτογραφίες. Βίντεο βγάζω. Όταν πατήσεις αυτό, τώρα γράφει. Ναι, θα το πατήσεις και θα σταματήσει. Όχι, μην το πατάς, ακόμα να περάσω κι εγώ και μετά. Ναι. Πάτερ, έχω ένα παράπονο, δεν είπες υπέρ του φωτογράφου. Θα το έχει βάλει μέσα στα... Κανονικά απογορεύονται φωτογραφίες, να ξέρεις. Από το Πατριαρχείο γιατί επιτρέπεται. Και εντός του ιερού. Του Πατριαρχείου. Βάλουμε σε αυτό. Θα του πω πας παράλογο εσύ, με συγκίνησες σήμερα. Είμαστε καλά και του χρόνου. Πάτε και χαλβά. Α, δεν τα ξέρεις, πάρουν μία.